κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε της Τοπικής Κοινότητας Αμυντέου, κύριε Δημοτικέ Σύμβουλε, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε όλους στην ημερίδα που προγραμμάτισε ο Σύλλογος Γυναικών Αμυντέου με θέμα «Η βία κατά των γυναικών». Η Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, με απόφασή της στις 17 Δεκάτου 1999, 16 χρόνια πριν, ανακήρυξε την 25η Νοέμβρη Παγκόσμια Μέρα για την βία κατά των γυναικών. Η κάθε μορφής βία, σωματική ή λεκτική, έχει σαν συνέπεια την ψυχική καταράκωση του ατόμου. Και ναι μεν οι σωματικές πληγές μπορεί να κλείσουν κάποια στιγμή. Με τα ψυχικά τραύματα όμως τι γίνεται? Σε αυτά τα ερωτήματα και σε άλλα πολλά είναι εδώ οι αρμόδιοι ειδικοί να μας απαντήσουν από το Κέντρο Συμβουλευτικής Φλόρινας και τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα που ανταποκρίθηκαν στην πρόσκλησή μας. Οι ειδικοί, όπως είπα, είναι ο κύριος Καργάκης Ματθαίος, κοινωνιολόγος, και η κυρία Τελειοπούλου Αγγερική, ψυχολόγος. Πριν δώσω όμως τον λόγο σε εσάς, παρακαλώ πολύ ένα σύντομο χαιρετισμό. Παρακαλώ ο κύριος βουλευτής του νομού μας. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε της Τοπικής Κοινότητας, κυρίες και κύριοι, κυρία Πρόεδρε, καταρχάς καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε για την πρόσκλησή σας να παρευρεθούμε σε αυτή την πραγματικά αξιόλογη εκδήλωση. Μια εκδήλωση η οποία είναι επίκαιρη και λόγω της ημέρας στην οποία αναφέρατε, την 25η Νοεμβρίου, που είναι αφιερωμένη στη βία κατά της γυναίκας, αλλά και λόγω όλων αυτών των γεγονότων τα τελευταία χρόνια, με τις εμπόλεμες καταστάσεις, κυρίως με την οικονομική κρίση, γεγονότα τα οποία δημιουργούν, αποτελούν εστίες δημιουργίας βίας. Και νομίζω ότι εκδηλώσεις όπως είναι η σημερινή αποτελούν κέντρα αντίστασης ενάντια σε αυτή την βία, βία η οποία εκδηλώνεται κατά των αδύναμων ομάδων, όπως είναι οι γυναίκες, όπως είναι τα παιδιά. Εύχομαι και ελπίζω και θα πρέπει όλοι να βοηθήσουμε η Ευρωπαϊκή Ένωση, το μεγάλο μας σπίτι, και η Ελλάδα, με τις αρχές και τις αξίες τις οποίες πιστεύει και με τον πολιτισμό που έχει δημιουργήσει και έχει, να αποτελέσει το βασικό ανάχωμα ενάντια στη βία, πρωτίστως των γυναικών, αφού εκεί είναι αφιερωμένη η εκδήλωση, και βεβαίως σε κάθε μορφής βία ενάντια σε όλες τις αδύναμες ομάδες της κοινωνίας μας. Θέλω λοιπόν να συγχαρώ την Πρόεδρο, την κυρία Ιωαννίδου, όλες τις συνεργάτηδες, τα στελέχη του Κέντρου Συμβουλευτικής της Φλόρινας, γυναικών της Φλόρινας, και όλους εσάς και όλες εσάς που τιμάτε και στηρίζετε την πρωτοβουλία του Συλλόγου Γυναικών Αμυντέου. Θερμά συγχαρητήρια και καλή επιτυχία στην εκδήλωση. Παρακαλώ πολύ τον κύριο Αντιδήμαρχο. Ο Δήμαρχος δεν μπόρεσε να είναι κοντά μας λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων. Ένα σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Βουλευτά, κύριε Πρόεδρε της Δημοτικής Κοινότητας, κύριε Δημοτική Σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σε όλους. Θέλω να συγχαρώ το Σύλλογο Γυναικών για τη σημερινή εκδήλωση. Είναι μια σημαντική πρωτοβουλία, γιατί, όπως είπε ο κύριος Βουλευτής, στις μέρες του Γιαννίου συμβαίνουν γεγονότα σημαντικά που αφορούν όλο τον κόσμο, όμως αυτή η συγκεκριμένη εκδήλωση αφορά την καθημερινότητά μας. Πρέπει, για να αντιμετωπίσουμε τα σοβαρά και τα μεγάλα και τα γενικότερα θέματα, πρέπει να είμαστε στην καθημερινότητά μας λειτουργικοί, ευτυχισμένοι και χαρούμενοι. Σε αυτή την καθημερινότητα όμως βιώνουμε, κάποιοι από εμάς βιώνουμε ή ως θύματα ή είμαστε θύτες κάποιων γεγονότων που εμπεριέχουν μέσα στοιχεία βίας. Και τα στοιχεία αυτά βίας καταρακώνουν προσωπικότητες, όπως είπε και η Πρόεδρος. Είναι σημαντική πρωτοβουλία γιατί πρώτον αναδεικνύει αυτά τα θέματα, δίνει το στίγμα ότι πρέπει να είμαστε ισχυροί και ισχυρές προσωπικότητες ώστε να αντιμετωπίζουμε αυτά τα γεγονότα τα μικρά, και όταν λέω τα αντιμετωπίζουμε να μην τα δεχόμαστε από κανένα, ούτε να μας τα επιβάλλουν, ούτε να τα κάνουμε, να συνειδητοποιήσουμε μέσω από τέτοιες δραστηριότητες πότε είμαστε θύτες ή πότε είμαστε θύματα και πότε λειτουργούμε εμείς ως θύτες, κάνουμε βία σε άλλους.
και να έχουμε το θάρρος εμείς, όταν είμαστε εμείς τα θύματα, ή να παροτρύνουμε τους γνωστούς μας να απευθύνονται στο Κέντρο Υποστήριξης Γυναικών. Είναι σημαντικό αυτό, γιατί είναι το πρώτο βήμα για να αντιμετωπίσουμε τη βία σε αυτό το επίπεδο. Εύχομαι καλή επιτυχία στην ημερίδα σας και να στηρίξουμε τα παιδιά του Κέντρου Υποστήριξης Γυναικών. Λειτουργεί το κέντρο στη Φλόρινα, να μην διστάζουμε να επικοινωνούμε με αυτό το κέντρο. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ πολύ τον κύριο Καργάκη. Γυναικών του Δήμου Φλόρινας. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ το Σύλλογο Γυναικών Αμυντέου για την πρόσκληση και ιδιαίτερως η κυρία Λεμονιά Μπούσκου για την όλη συνεργασία μέχρι να φτιάξουμε τη σημερινή εκδήλωση. Η εκδήλωση αυτή γίνεται με αφορμή την Παγκόσμια Μέρα για την Εξάλληψη της Βίας κατά των Γυναικών, που είναι την προσεχή Τετάρτη, 25 Νοεμβρίου. Είναι μια ημέρα, όπως είπε η κυρία Ιωαννίδου, η οποία γιορτάζεται το 1999 ύστερα από ψήφισμα του ΟΗΕ και είναι αφιερωμένη στις τρεις αδερφές Μιραμπάλ, τις αδερφές που στραγγαλίστηκαν από το διδακτορικό καθεστώς του Ραφαέλ Τρουχίγιο. Αν δεν κάνω λάθος, ήταν το 1960 που έγινε αυτό. Πολλά χρόνια αργότερα, ο ΙΕ, για να καθιερώσει την ημέρα αυτή κατά της βίας των γυναικών και να την αφιερώσει συγκεκριμένες αδερφές, θέσπισε να γιορτάζεται κάθε 25 Νοεμβρίου. Τώρα, στο άρθρο 1 της Διακήρυξης των Ηνωμένων Εθνών για την εξάλληψη της βίας κατά των γυναικών αναγνωρίζεται η έμφυλη διάσταση του φαινομένου της βίας, καθώς η βία ορίζεται ως εξής. Να προχωρήσουμε λίγο διαφάνεια. Ωραία. Ναι, ας δούμε λίγο το βίντεο έτσι. Γεννήθηκες γυναίκα, κόρη, μάνα, αδελφή, σύντροφος. Γεννήθηκες γυναίκα και αυτό για κάποιους αρκεί, για να κάνουν κομμάτια την ψυχή, το κορμί, τη ζωή σου. Οι γυναίκες υφίστανται κάθε λογής βία. Στο σπίτι, στη δουλειά, σε δημόσιους χώρους, σε όλο τον κόσμο. Μία στις 3 γυναίκες άνω των 15 ετών έχει πέσει θύμα σωματικής ή σεξουαλικής βίας. Η βία επεκτείνεται, αλλάζει μορφή, παίρνει νέες όψεις. Ηλεκτρονική παρενόχληση, ψηφιακή παρακολούθηση και εκφοβισμός. Σχολικός εκφοβισμός. Τι κάνουν οι γυναίκες? Μένουν στη σιωπή. Τι μπορούμε να κάνουμε για να σπάσει η σιωπή? Η Γενική Γραμματεία Ισότητας των Φύλων δημιούργησε ένα πανελλαδικό δίκτυο δομών και υπηρεσιών για την πρόληψη και την εξάλληψη της βίας κατά των γυναικών. 40 συμβουλευτικά κέντρα γυναικών θυμάτων βίας. 21 ξενώνες φιλοξενίας, κακοποιημένων γυναικών. Επιδιώκεται δηλαδή αυτό από τη γυναίκα θύμα να συμβεί. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχουν πολύ διακριτές μορφές της βίας, πολλά χαρακτηριστικά που καθιστούν μια γυναίκα θύμα. Να ξεκινήσουμε λιγάκι με την σωματική βία, που είναι η πιο εύκολα αναγνωρίσιμη μορφή της βίας. Περιλαμβάνει επιθετικές πράξεις κάθε είδους που στόχο έχουν να βλάψουν την σωματική υγεία και ακεραιότητα των γυναικών.
Τέτοια παραδείγματα εύκολα μπορούμε να σκεφτούμε είναι τα σπροξήματα, τα τραβήγματα, τα χτυπήματα, επίθεση με μαχαίρι, τράβηγμα μαλλιών, χαστούκια, γροθιές και άλλου είδους τέτοιες μορφές επίδειξης δύναμης. Θα συνεχίσουμε λιγάκι με την σεξουαλική βία και να πούμε ότι η σεξουαλική βία, όπως προανέφερε το συνάδελφος, μπορεί να είναι και στον εργασιακό χώρο, αλλά και μέσα στο ίδιο μας το σπίτι. Στη σεξουαλική βία περιλαμβάνονται πλέον με τον καινούριο νόμο της ενδοοικογενειακής βίας των 3.500 που προαναφέραμε, θεωρείται και ο βιασμός από σύζυγο, κάτι που μέχρι τότε δεν προβλεπότανε, ο βιασμός από σύζυγο σε παιδί ή από αδερφό προς τη γυναίκα ή ακόμα και οι απόπειρες βιασμού στα ραντεβού των πρώτων επαφών. Επίσης, στη σεξουαλική βία συμπεριλαμβάνουμε τον εξαναγκασμό σε πορνεία, τον εξαναγκασμό σε σεξουαλική πράξη με τρίτα πρόσωπα και η χρήση παράνομου πορνογραφικού υλικού. Τέλος, θα αναφέρουμε με πρόκληση σωματικού πόνου, κατά τη διάρκεια της γενετήσιας πράξης. Όπως καταλαβαίνετε, όλες αυτές οι ενέργειες που στόχο έχουν να βλάψουν ηθικά και ψυχολογικά το θύμα, στόχο έχουν την διαπόμπευση του θύματος και την καταράκωση της προσωπικότητάς του και φυσικά μπαίνει το δεδομένο ότι δεν συνενεί το θύμα, δεν επιδιώκει τέτοιου είδους συμπεριφορές. Εκεί είναι και η ειδοποιώς διαφορά στη σεξουαλική βία. Η σεξουαλική βία έχει αρχίσει πλέον στις μέρες μας να είναι πολύ έντονη, πολύ περισσότερο ίσως από τα προηγούμενα χρόνια και σε αυτό έχει συμβάλει και η ηλεκτρονική παρέμβαση που γίνεται σε αυτό το πεδίο. Και όλο αυτό πολλές φορές καταλήγει στον εξαναγκασμό του θύματος να προβαίνει σε τέτοιου είδους καταστάσεις. Θα συνεχίσουμε λιγάκι με την κοινωνική βία. Να πω λιγάκι σε αυτό το σημείο κάτι που ίσως παρέλειψα να πω στην αρχή, ότι όλες αυτές οι μορφές της βίας είναι αλληλένδετες μεταξύ τους. Εμείς τα περιστατικά που έχουμε στο Συμβουλευτικό Κέντρο, όταν έχουμε ένα περιστατικό γυναίκας θύματος βίας, βλέπουμε ότι συνυπάρχουν, αλληλοσυνδέονται και βρίσκονται στην ίδια ένταση όλες οι μορφές της βίας. Δεν επιδιώκουμε να απομονώσουμε ή να πούμε ότι η μία είναι πιο σοβαρή μορφή βίας από την άλλη. Τις βλέπουμε ως σύνολο. Έτσι λοιπόν θα αναφερθούμε στη συνέχεια στην κοινωνική βία, που στόχο έχει τον περιορισμό της ελευθερίας του θύματος. Επιδιώκεται εσκεμμένα και επανειλημμένα από τον θήτη ο έλεγχος της δραστηριότητας του θύματος, ο έλεγχος της επικοινωνίας του θύματος με φίλους, συγγενείς, συναδέλφους και γενικότερα να υπάρχει ένας γενικός περιορισμός των επαφών του και του κοινωνικού δικτύου, προσπαθεί να συρρικνωθεί δηλαδή το κοινωνικό δίκτυο του θύματος, ούτως ώστε με αυτόν τον τρόπο να αποδυναμώνεται και να μην έχει την
to